Ταταράκης Θεοχάρης λέγομαι, το Γερακάρι, συνταξιούχος είμαι. Στις 22 Αυγούστου 1944 κάψαν το χωριό Γερακάρι οι Γερμανοί. Είχαν κλείσει σε ένα δωμάτιο 62 άτομα. Εκεί κάποιος, ο Τζορτζάκης Νικόλαος, πήγε στο καπνοδόχο. Εκεί κάτσε ένα μερόνυχτο, στο καπνοδόχο πάνω. Όλους τους εκτελεσέντες που εκτελέσανε, ξέραν αυτοί ότι ήταν στο καπνοδόχο. Ο καθένας που έβγαινε τον εκτελούσανε, άφηνε και μια παραγγελιά, το πούμε έτσι που το λέμε στην Κρήτη, για τους δικούς του. Το πρωί βγήκε από τον καπνοδόχο, σούρτηκε με τη γυλιά, να το πούμε έτσι, τουλάχιστον 100 με 200 μέτρα. Ο σκοπός κατάφερε την ώρα της αλλαγής και έφυγε και βγήκε ένα ποτάμι και έφυγε. Αυτός δίδωσε. Ένα-ένα τους βγάζαν έξω, 62 άτομα εκτελέσανε. Βέβαια ήταν ο μεγαλύτερος βέβαια 30 χρονών, από 17 μέχρι 35 χρονών ο καθένας. Τους εκτελέσανε, ένα-ένα που τους εκτελούσανε, τον παίρνανε και τον κάνανε έξω από το. Μετά τους ρίξανε βενζίνη και τους κάψανε έξω από το σπίτι. Αυτά θυμάμαι εγώ. Κάψαν και άλλα χωριά βέβαια που αυτή την ημέρα 22 Αυγούστου γιορτάζουν στην Κρήτη. Τα 22 χωριά που κάψανε, κάθε χρόνο γιορτάζεται και σε άλλο χωριό, κάθε χρόνο και σε ένα χωριό. Είναι η γιορτή, το μνημόσυνο να το πούμε.